passing on by. It makes me wanna cry. It makes me wanna cry. Upon the ground, watching the clouds running around, makes me feel so high. Καλησπέρα. Το πρώτο low budget festival από το Σπίρτο είναι γεγονός, και όταν λέμε πρώτο σημαίνει θα επακολουθήσει δεύτερο, τρίτο και φαντάζομαι κάθε φορά με καλύτερες συνθήκες και με καλύτερες προϋποθέσεις. Δεν εννοώ από άποψη υποδομών, γιατί το είδημα εδώ του Μιχάλη Κακογιάννη, και θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Κακογιάννη και για τη φιλοξενία και γιατί βρίσκεται σήμερα εδώ και μας παρακολουθεί. Πολύ μεγάλη μας τιμή. Το πρώτο λοιπόν φεστιβάλ είναι γεγονός. Συναντήσαμε, ας το πούμε, τους κορυφαίους της γενιάς αυτής του θεάτρου, οι οποίοι παλεύουν όχι τώρα, αλλά παλεύουν εδώ και καιρό χωρίς να έχουν τις φοβερές επιδοτήσεις, τις επιχορηγήσεις, τα χρήματα. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ που συμμετέχουν σε αυτό το πρώτο φεστιβάλ. Αυτοί είναι που θα δώσουν την πνοή, αυτοί είναι που θα δώσουν όλο το ξεκίνημα αυτό, αυτοί είναι που θα φωτίσουν το θέατρο αυτή την δύσκολη περίοδο για όλους. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης την Estée Lauder, τη MAC και την Κλινίκ. Να τους ευχαριστήσω πάρα πολύ που χορηγήσαν και στηρίξαν αυτή την πρώτη προσπάθεια και ελπίζουμε ότι τους έχουμε μαζί μας σε αυτή την θεατρική διαδικασία πολλών πραγμάτων που πρόκειται να γίνουν και να συμβούν. Θέλω να δώσω το λόγο στην Άννα. Δεν θέλω να πω πολύ περισσότερα πράγματα. Προτιμώ να μιλήσουν τα παιδιά. Από τους Αμπόβο, Γιάννης Σαρακατσάνης, να μας πει τι είναι αυτό που θα παρουσιάσει. Γεια σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ το Σπίρτο και το Low Budget Festival που μας συγκαταλέγει στους κορυφαίους. Είναι τιμή μας. Εμείς θα παρουσιάσουμε την παράσταση Τζάμπα Ελλάδα. Η ομάδα μας ασχολείται με το πολιτικό θέατρο και κάνουμε πολιτικές κωμωδίες τα τελευταία 2-3 χρόνια. Το Τζάμπα Ελλάδα είναι και αυτό μια τέτοια παράσταση με την οποία προσπαθούμε και εμείς να μιλήσουμε για αυτά που συμβαίνουν αυτή την περίοδο στη χώρα μας. Η δεύτερη ομάδα που θα εμφανιστεί στις 23, 24 και 25 Νοεμβρίου, η Πίκουοτ, θα μιλήσει ο Δημήτρης ο Ξανθόπουλος και η Αγγελική Παπαθεμελή. Καλησπέρα. Εμείς θα παρουσιάσουμε ένα κομμάτι, ένα κεφάλαιο από το διπλό βιβλίο του Δημήτρη Χατζή που λέγεται «Από το 50-50 στον έρωτα». Είναι η ιστορία δύο νέων ανθρώπων που ερωτεύονται και βλέπουμε τι ακολουθεί τον έρωτά τους. 26, 27 και 28 Νοεμβρίου ο Γιάννης Καλαβριανός με το Πάσχα. Γεια σας. Το Πάσχα είναι μια φάρσα. Διαδραματίζεται τη δεκαετία του 70 στη Χούντα, όπου ένα ζευγάρι κάνει Πάσχα στο σπίτι του, αλλά έρχονται 4 απρόσκλητοι επισκέπτες, οι οποίοι δεν πρέπει να συναντηθούν ποτέ. Και αναγκάζονται να στήσουν 2 τραπέζια, ένα μέσα στο σπίτι και ένα έξω στην αυλή, και να κάνουν 2 γιορτές, τρέχοντας ανάμεσα στα 2. Βασίστηκε σε μια ιδέα ενός μονόπρακτου του Φρέιν, γράφτηκε από εμένα και τη Μαρία Κοσκινά και παίζουμε εγώ και η Μαρία. 29-30 Νοεμβρίου και 1η Δεκεμβρίου ο Γιώργος Νανούρης και τα 15 λεπτά. Πρόκειται για 2 καινούργια μικρά έργα του Σάκη Σερέφα, τα οποία ενώθηκαν και έφτιαξαν τα 15 λεπτά. Παίζουν η Νεκταρία Γιαννουδάκη και ο Αντώνης Ολουδάρος. Πρόκειται για τους ήρωες στο μυαλό ενός συγγραφέα, οι οποίοι την ώρα που εκείνος πάει να κάνει ένα διάλειμμα 15 λεπτών, αυτονομούνται και αποφασίζουν να ζήσουν μια ζωή όπως αυτά την ήθελαν. Να πούμε ότι όλα τα σκηνικά της παράστασης είναι φτιαγμένα από χαρτόκουτες που έχουμε μαζέψει από τον δρόμο, τις έχουμε μεταποιήσει και είναι τα πάντα φτιαγμένα από χαρτόκουτες. 2, 3 και 4 Δεκεμβρίου η Σοφία Καραγιάννη και το ΚΡΑ. Ξεκινήσαμε να κάνουμε μια δουλειά με αφορμή το χρήμα, την έννοια του χρήματος σε όλες του τις μορφές. Να δούμε ποιοι είναι οι έχοντες, οι μη έχοντες, τι μπορεί τέλος πάντων να κάνει ο άνθρωπος για να το αποκτήσει. Καταλήξαμε λοιπόν σε 2 συγγραφείς που αγαπάμε πολύ, που είναι σπουδαίοι έτσι κι αλλιώς, τον Μπρέχτ και τον Τσέχοφ. Έχουμε λοιπόν μια μικρή ιστορία για ασφάλεια ζωής, όπου ο ήρωας συνειδητοποιεί ότι για να πουλήσει κάτι με κάποιο κέρδος πρέπει να είναι ιδιοκτήτης του. Έτσι λοιπόν αποφασίζει να αγοράσει κάτι απλό, έναν άνθρωπο. Από τη μια και από την άλλη έχουμε τον Τσέχοφ με ένα διήγημά του που έχει τον τίτλο «Το τυχερό λαχείο», που εκεί ο ήρωας ανατρέπει όλη του τη ζωή μπροστά στην πιθανότητα και μόνο να είναι ο νικητής κάποιου λαχείου.
6 και 7 Δεκεμβρίου, ο Κώστας Γάκης και η Σκάλα. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, εμείς είμαστε μια ομάδα άστεγη. Ξεκινήσαμε την Άνοιξη να δουλεύουμε πάνω σε υλικά μουσικού, θεάτρου και musical. Και τελικά θα κάνουμε κάτι πολύ λιγότερο επικοινωνιακό, υποθέτω, γιατί είναι μια μινιμαλιστική όπερα δωματίου αυτό που θα κάνουμε. Υπήρχε ένα κείμενο στη βιβλιοθήκη των γονιών μου, η Σκάλα, του Σοκράτη Καψάσκη. Περιγράφει τη μοναχική κατάβαση ενός ανθρώπου μέσα σε μια σκάλα, μέσα στο όνειρό του. Είναι ένας άνθρωπος λοιπόν που λέει: είδα μέσα στον όνειρό μου πως κατέβαινα μια σκάλα. Δεν ήμουν μόνος, ήμασταν κι άλλοι πολλοί στα σκαλοπάτια. Και κρατιέται σε όλη τη διάρκεια της αφήγησης το πρώτο πρόσωπο, όπου κάπου συναντάει όμως και ένα εμείς απρόσωπο, σκληρό, το οποίο μας θυμίζει πολύ συχνά αυτά που ζούμε αυτές τις μέρες. Ο Ευρυπίδης Λασκαρίδης θα είναι με το Κορίτσι Μπαταρία 8, 9 και 10 Δεκεμβρίου. Καλησπέρα. Το Κορίτσι Μπαταρία είναι ένα έργο ερμηνευμένο και γραμμένο από την Όλια Λαζαρίδου. Πρόκειται για ένα μίνι ταξίδι ενός κοριτσιού, το οποίο βγαίνει από το σπίτι και αποφασίζει να ζήσει εκεί έξω, όπου πια η βία είναι φανερή, όπως λέει και η ίδια, και δεν κρύβεται. Είναι ένα mini live, θα το έλεγα άφοβα ρομαντικό, και ελπίζω να σας δω εκεί και να μας πείτε πώς σας φάνηκε. Ο Βασίλης Μαυρογεωργίου με Άμλετ 11, 12, 13 Δεκεμβρίου. Η δουλειά μας λοιπόν είναι υποσκοπική, γιατί είναι μια ομάδα νέων ανθρώπων που κάναμε εργαστήρι πάνω στον Άμλετ όλη την περσινή χρονιά, στην οποία μπήκαν και κάποιοι ηθοποιοί. Και αυτό το πράγμα έγινε λίγο σαν χωριστήκαμε σε ομάδες, οι Σκίουροι, οι Πάνθυρες και αυτοί, και οι ηθοποιοί αναλάβανε ομαδάρχες. Εγώ είμαι ο αρχηγός της υποσκοπικής ομάδας, και όλο αυτό μοιάζει με ένα πανηγύρι νέων και είδομεν. Συνεχίζουμε με την Αριάν Λαμπέντ, που μόλις ήρθε βραβευμένη από τη Βενετία. Εκπροσωπεί τους Βασίστας και θα εμφανιστούν μαζί μας 14, 15 και 16 Δεκεμβρίου. Δεν έπρεπε να μιλάω εγώ. Η Αργύρο είναι στη Γαλλία και θα μιλάει ο Αλέξανδρος. Καλησπέρα. Ουσιαστικά θα σας μεταφέρω τα λόγια της Αργυρός. Θα είναι μια παράσταση σχετικά με τον έλεγχο. Είτε είναι του εαυτού, είτε είναι του άλλου. Control Freak λέγεται η παράσταση. Δεν είναι έτοιμη. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί με τα κείμενα και αν θα υπάρχουν κείμενα. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί με την κίνηση. Όλα θα τα δείτε εκείνες τις μέρες. Και τελευταίοι στο φεστιβάλ, αλλά όχι τελευταίοι στην καρδιά μας, η Blitz με το Γαλαξία 17, 18, 19 Δεκεμβρίου. Θα μιλήσει ο Γιώργος Βαλαής. Εγώ είμαι μέλος της ομάδας Blitz, ενώ δηλαδή η ομάδα Blitz είναι η Αγγελική Παπούλια, ο Χρήστος Πασαλής και εγώ. Το έργο το οποίο θα παρουσιάσουμε στο Low Budget Festival λέγεται Γαλαξίας. Η δραματολογική ιδέα πίσω από αυτό είναι ότι ο κόσμος μέσα στον οποίο ζούμε προϋποθέτει φυσικά τους ζωντανούς, αλλά προϋποθέτει και αυτούς που προϋπήρχαν. Ενώ δηλαδή ότι ανάμεσά μας κυκλοφορούν κάποιες ιδέες, κάποια πράγματα, κάποιοι άνθρωποι, όχι με τη φυσική έννοια, οι οποίοι λείπουν και οι οποίοι εκπροσωπούνται κατά κάποιο τρόπο στην παράσταση. Δηλαδή ασχολείται η παράσταση κατά κάποιο τρόπο με το πένθος, αλλά επειδή ακούγεται λίγο βαρύ το πένθος σαν έννοια, το πένθος μπορεί να είναι ταυτόχρονα και αστείο. Δηλαδή κάποια πράγματα πρέπει να πεθάνουν για να ξανακινηθούν κάποια άλλα. Η Πελίνα Θέμελη από την ΕΣΤΕ. Απλώς θέλω να ευχαριστήσω από καρδιά στο Λάκη το Λαζόπουλο και την Άννα τη Βλαβιανού και τον κύριο Κακογιάννη που μας δίνει την ευκαιρία να είμαστε σήμερα εδώ. Και να πω, Λάκη, ότι αυτό που μου είπες την πρώτη μέρα που συναντηθήκαμε, ότι παρατήστε όλα τα άλλα και γίνεται οπαδί του πολιτισμού, γιατί μόνο σε αυτόν τον τόπο αυτό έχει μέλλον, αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και γι' αυτό είμαστε εδώ σήμερα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Μόνο μία φράση. Θέλω αυτούς τους άνθρωπους να τους στηρίξουμε όλοι.